Καλησπέρα σε όλους. Ένα ακόμη βιντεάκι από το Tire Pro. Βρισκόμαστε στο κατάστημα της Κωνσταντίνου Καραμαλή 145 και σήμερα θα δούμε μαζί ένα νέο ελαστικό στην κατηγορία Sport. Ένα νέο ελαστικό που το περιμέναμε κατά κάποιο τρόπο. Είναι το MK4 της Dunlop. Θα το δούμε λιγάκι αναλυτικά και θα το συγκρίνουμε με αυτό που αντικαθιστά, το MK3. Το MK4 λοιπόν, το οποίο το έχω εδώ πίσω μου, ουσιαστικά τοποθετείται απέναντι στο S23 της Bridgestone, στο Power 6 της Michelin, στο Rosso 4 της Pirelli και στο Mi 9 της Metzeler και εννοείται στο Conti Sport Attack 4 της Continental. Από εκεί και πέρα, γιατί το περιμέναμε το συγκεκριμένο λάστιχο? Διότι οι υπόλοιποι κατασκευαστές είχαν ξεφύγει τεχνολογικά και το MK3 ουσιαστικά που υπήρχε στην γκάμα της Dunlop, ας πούμε ότι είχε μείνει λίγο πίσω, δηλαδή κάλυπτε μικρότερο ποσοστό αναβατών. Πάμε αρχικά να σας δείξω κάποια πραγματάκια για τον σχεδιασμό του MK4 συγκριτικά με το MK3. Ελάτε λίγο κοντά μου. Άμα δείτε και στο εμπρόστιο και στο πίσω ελαστικό, η κεντρική γραμμή, να το πω έτσι, η κεντρική αυλάκωση έχει ισιώσει κατά κάποιο τρόπο. Τι σημαίνει αυτό? Δείτε και το MK3. Είναι λίγο πιο στρόγγυλη εδώ πέρα. Και στο εμπρός και στο πίσω, άμα δείτε, και στο ένα και στο άλλο. Τι σημαίνει τώρα αυτό? Πάει να πει ότι ο χειρισμός του ελαστικού έχει βελτιωθεί. Ο χειρισμός λοιπόν του ελαστικού, ιδίως στις υψηλότερες ταχύτητες, έχει βελτιωθεί. Άρα νιώθουμε περισσότερη ασφάλεια όταν κινούμαστε με μεγαλύτερες ταχύτητες με το συγκεκριμένο ελαστικό. Επίσης, δεν μπορείτε να το δείτε τώρα στο βίντεο, αλλά σας το λέω εγώ, η κεντρική αυλάκωση έχει στρογγυλέψει κατά κάποιο τρόπο στην άκρη, πράγμα που θα πει ότι το ελαστικό δεν υπάρχει περίπτωση να φέρει ανομοιόμορφη φθορά μετά από κάποιες χιλιάδες χιλιόμετρα, 5.000, 6.000 χιλιόμετρα. Δεν θα φθαρεί ανομοιόμορφα λοιπόν το συγκεκριμένο ελαστικό. Τεχνολογικά λοιπόν το MK4 έρχεται και χρησιμοποιεί υλικά ανώτερα του ανταγωνισμού. Το Black Carbon που χρησιμοποιεί τώρα η Dunlop και στο εμπρός και στο πίσω ελαστικό, στη γόμα του ελαστικού, δεν χρησιμοποιείται πουθενά αλλού από κανέναν άλλον κατασκευαστή σε αυτή την κατηγορία. Όπως σας είπα, S23 και τα λοιπά, Mi 9 RR και τα λοιπά, σε αυτά τα ελαστικά δεν χρησιμοποιείται το Black Carbon ως υλικό. Η Dunlop με το MK4 είναι η πρώτη που το χρησιμοποιεί. Επίσης, τεχνολογικά είναι προηγμένο και εξελιγμένο σε σχέση με το MK3, διότι η τεχνολογία DFF λοιπόν, Dynamic Front Formula, είναι μια τεχνολογία η οποία χρησιμοποιούνταν και στο MK3 της Dunlop, αλλά εδώ πέρα υπάρχει μια εξέλιξη αρκετά σημαντική και αυτό αφορά το δεύτερο στάδιο αυτής της τεχνολογίας. Τι θα πει αυτό? Θα πει ότι εδώ πέρα έχουν μεριμνήσει οι μηχανικοί στην κατασκευή του ελαστικού να αλλάξουν την ένταση με την οποία πλέκονται τα λινά. Αυτό εδώ τι κάνει? Δημιουργεί ακόμη μεγαλύτερη ευκολία στο χειρισμό. Όπως βοηθάει η σχεδίαση του ελαστικού, έτσι βοηθάει και ο σκελετός λοιπόν στον πιο εύκολο χειρισμό του ελαστικού και βέβαια αυτό σου δίνει μεγαλύτερη ελαστικότητα στις κινήσεις. Επίσης έχουν αλλάξει τον ώμο του ελαστικού, εδώ δηλαδή, ακριβώς εδώ στην άκρη, και τι έχουν κάνει? Τον έχουν βελτιώσει. Αυτό το έχουν κάνει διότι έχουν δει ότι με τα χρόνια οι υποδυνάμεις των μοτοσυκλετών και ιδίως των πολύ πιο ακριβών μοτοσυκλετών και με περισσότερα κυβικά, ανεβαίνει λοιπόν η υποδύναμη των μοτοσυκλετών αυτών και χρειάζονται λάστιχα τα οποία υποκλίση είναι καλύτερα. Άρα εδώ πέρα έχουμε ένα ελαστικό του οποίου όμως η άκρη του είναι βελτιωμένη σε σχέση με το MK3. Έχουμε λοιπόν υποκλίσει ένα πιο σταθερό αποτέλεσμα. Τα στοιχεία που δίνει η Dunlop για το MK4 είναι άκρως ενθαρρυντικά, που σημαίνει ότι είναι βελτιωμένο λίγο στο βρεγμένο, λίγο στη χιλιομετρική απόδοση, λίγο στο χρόνο που κάνει στην πίστα, γενικά λίγο απ' όλα. Γενικά είναι ένα βελτιωμένο αρκετά MK3. Το MK3 είναι ένα λάστιχο από το οποίο μείνανε ικανοποιημένοι πάρα πολλοί οδηγοί, άρα σκεφτείτε ότι το MK4 θα είναι ένα ακόμη καλύτερο ελαστικό. Η μεγαλύτερη διάρκεια ζωής μπορεί να φανεί απευθείας, ότι δηλαδή θα βγάλει παραπάνω χιλιόμετρα, φαίνεται απευθείας και από το βάθος των αυλακώσεων. Ιδίως στο μπροστινό ελαστικό, το MK3 είχε ένα μικρότερο βάθος αυλακώσεων, ενώ εδώ πέρα έχουμε ένα λίγο μεγαλύτερο. Επίσης, έχουμε και δείκτη φθοράς και για το εμπρός και για το πίσω. Εσωτερικά της αυλάκωσης, λοιπόν, θα δείτε ένα μικρό σκάλο πατάκι, το οποίο είναι ο δείκτης φθοράς.
Όταν φτάσει θεωρητικά πάντα το ελαστικό σε αυτό το σημείο, θέλει οπωσδήποτε αλλαγή. Για να συνοψίσουμε λοιπόν, το ΜΚ4 είναι ένα βελτιωμένο ως προς τα υλικά ελαστικό, ως προς τα υλικά τα οποία χρησιμοποιούνται στην κατασκευή του, ως προς την απόδοσή του, ως προς τον χειρισμό του, ως προς την χιλιομετρική απόδοση και τελευταίο αφήνω το βρεγμένο, το οποίο εντάξει μπορεί να μην ενδιαφέρει πάρα πολλούς, απλά η βελτίωση και εκεί είναι αρκετά μεγάλη σε σχέση με το ΜΚ3 λόγω των πιο μεγάλων αυλακώσεων. Σίγουρα οι διαστάσεις που υπάρχουν αυτή τη στιγμή δεν καλύπτουν όλες οι μοτοσυκλέτες της αγοράς, είναι ελάχιστες ακόμη, ας πούμε 160-60-17 δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή, αλλά μέσα στη χρονιά, μέσα στο 2025 θα βγουν σίγουρα. Ελπίζουμε η Dunlop να κρατήσει το ΜΚ3 για όσο μεγαλύτερο χρονικό διάστημα γίνεται στην γκάμα της, διότι θα έχει την πιο πλήρη γκάμα στη Sport κατηγορία, Sport και Track Day κατηγορία. Το θέλουμε αυτό από την Dunlop γιατί είναι μια κατασκευάστρια εταιρεία η οποία έχει τα πιο καλά κατά μέσο όρο ελαστικά για αυτού του είδους τις μοτοσυκλέτες. Sport και Track Day ελαστικά είναι Dunlop, μπορούμε να πούμε ίσως η καλύτερη και η πιο αγαπητή προς τους αναβάτες. Ευχαριστούμε πολύ ακόμη μια φορά. Περιμένουμε τα ερωτήματά σας. Καλό βράδυ και πάντα κράνος.